Μέγας Αλέξανδρος, κεφάλαιο 7. Οι δύο πρέσβεις έμειναν πάλι μόνοι. Ο Σπιθριδάτης κοίταξε το Μέμνονα ανήσυχος. «Αν μεγαλώσει αυτός ο νέος, χαθήκαμε», μουρμούρισε. «Ναι», αποκρίθηκε ο Μέμνον με υπόκοφη φωνή. «Σωστό λιοντάρι». «Δεν πρέπει να μεγαλώσει», μουρμούρισε ο Σπιθριδάτης και έσφιξε τη γροθιά του. «Ας μη χάνουμε καιρό. Απόψε που θα συναντηθούμε κρυφά με τον Αρσίτη και τον Αρτάβαζο, πρέπει να πάρουμε μια απόφαση». «Τι απόφαση?» «Χρήματα έχουμε, χρυσάφι όσο θέλουμε, θα βρούμε ένα κατάλληλο άνθρωπο, θα τον πληρώσουμε και θα τον σκοτώσει». «Δύσκολο», είπε ο Μέμνον, «δύσκολο και άνανδρο. Δεν πρέπει με τέτοιο τρόπο να πολεμούμε τους εχθρούς μας». «Πώς λοιπόν?» έγρουξε ο Σπιθριδάτης θυμωμένος. «Να οργανωθούμε κι εμείς, να αποκτήσουμε δυνατό στρατό και στόλο, και τότε δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν. Αν είμαστε ανοργάνωτοι και αδύνατοι και ο Αλέξανδρος τούτος να εξαφανιστεί, ένας άλλος θα βρεθεί να μας διασκορπίσει». «Δεν συμφωνώ», είπε ο Σπιθριδάτης με πείσμα. «Είσαι Έλληνας, βλέπεις διαφορετικά τα πράγματα. Εγώ θα συνεννοηθώ με τους δικούς μου και θα πάρουμε μια απόφαση. Εγώ ευθύς άμα συναντηθούμε με το Φίλιππο, θα φύγω και θα αρχίσω να ετοιμάζω τα στρατέματα που μου πιστεύτηκε ο μεγάλος βασιλιάς μας. Ξέρω τώρα πως έχουμε να κάνουμε με ένα φοβερό αντίπαλο. Ο βασιλιάς της Μακεδονίας, ο Φίλιππος, σας περιμένει στην αίθουσα του θρόνου». Η πόρτα είχε ανοίξει και ένας αξιωματικός, με γυμνωμένο όρθιο το σπαθί του, είχε προφέρει με βαριά φωνή τα παραπάνω λόγια. Οι δύο πρέσβεις σηκώθηκαν γρήγορα και τον ακολούθησαν. Πέρασαν ένα μακρύ σκοτεινό διάδρομο. Κάπου ένας μεγάλος λίχνος άναβε και οι δύο πρέσβεις διέκριναν κρεμασμένα στους τοίχους, δεξιά και αριστερά, άρματα, ασπίδες, δώρατα, σπαθιά. «Δεν είναι τούτο παλάτι, είναι στρατόπεδο», ψιθύρισε ο Σπιθριδάτης περιγιαλαχτά στο σύντροφό του. «Μακάρι να ήταν και το παλάτι του μεγάλου βασιλιά τέτοιο», συλλογίστηκε ο Μέμνον, μα δεν είπε τίποτα.